Έλα, ανακάτευε. Πιο καλά. Σταματείς. Κοίτα λίγο. Άρε νοικοκυρές, εδώ σας έχω φτιάξει. Σταματείς, έλα λίγο, έλα λίγο. Νίκο, άστο λίγο. Μπύρα. Νίκο, έλα λίγο. Λέω, κλείς τη λύση ρε. Έλα λίγο. Γύρνα λίγο, Σταματείς. Γύρνας εδώ, σκαμαρώσου. Άρε που σε δει μάνας. Πήρα. Ρε τους μαλάκες. Φύγα, περίτε ούς στη μέση έρθεις εγώ. Γύρνα, κάντε έτσι, κοίτα. Έτσι. Α, μπράβο. Γυριστά, στριφτά. Ναι ρε μαλάκα. Θέλω να σηκωθεί, να γίνει μια μάζα, να σηκωθεί και να είναι ένα πράγμα. Αλήθεια, αφού σου είπα, να το κάνω ή να το κάνεις. Ήθελες να το κάνεις, κάνε το. Τι μια μάζα. Δεν είναι μια μάζα, άμα σηκώσεις ένα κομμάτι θα φύγει ένα κομμάτι. Πλάκα με κάνεις μαλάκα. Όλο μαζί στον αέρα σήκωσε το, πιάσ' το από κάτω και σήκωσε το όλο. Σηκώνεται.